Και γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο βίντεο μου το πρώτο του 2025 και σήμερα θα παίξουμε The Tower που είναι κορεάτικο εδώ στο Roblox και είναι το πρώτο μου κανάλι. Άμα δείτε αυτά τα παλιά μου βίντεο είχα κάνει και ένα άλλο που ήταν λίγο βαρετό παλιά και τα έχω βαρεθεί λίγο, θα τα αφήσω. Ωραία, θα μιλήσουμε για κάτι άλλο. Εδώ θα τέτοιο, έχουμε λίγο τρόλ και μπορείτε στα σχόλια μου να γράφετε τι να παίζω. Να παίζω κανονικά παιχνίδια, τρομακτικά παιδιά ή μαλακίες παιχνίδια. Οπότε πείτε μου κάτω στα σχόλια. Γι' αυτό τώρα θα αρχίσουμε εδώ στο δετάλιο το κινέζικο. Ο άλλος πώς μπήκε εκεί, μπαίνω, όχι. Ξεκινάμε λοιπόν εδώ. Ξεκινάμε εδώ πέρα τώρα. Ωραία, πάμε πάνω. Εδώ μου έχουν πει το secret που μπορούμε να πάμε πιο πάνω. Και έχω 3 ζωές. Άμα χάσω θα πάμε ξανά. Και άμα χάσω θα σταματήσω το βίντεο. Γι' αυτό ξεκινάμε. Πάμε. Εδώ θα είναι λίγο δύσκολο. Δεν ξέρω πώς είναι δύσκολο, απίστευτο. Τώρα είναι easy. Ωραία. Εδώ 1. Πήγα να πέσω. Εδώ 2. Εδώ 3. Αυτός είναι γρήγορος. Παίζει να παίζει σε PC. Εγώ παίζω σε κινητό παιδιά. Γι' αυτό δεν μπορώ. Θα είναι λίγο δύσκολο. Όμως εντάξει, είναι τέλεια να κάνεις βίντεο στο κινητό. Εδώ. Πήδα. Αυτό είναι το πρώτο μου κανάλι. Και θα φτιάξω ένα άλλο που θα κάνω κανονικά βιντεάκια. Που δεν θα παίζω παιχνίδια. Γι' αυτό θα το κάνω σε κάτι μέρες. Θα κρατηθεί πολύ ώρα. Τώρα θα είναι πολύ δύσκολο. Οπότε παίζει να μου κρατηθεί πολύ ώρα. Ωραία παιδιά. Έχω 2 ζωή τώρα. Παιδιά, δεν το πιστεύω ότι με έριξε αυτός ο βλάκας. Ωραία, πάμε πάνω. Εδώ στο μπλε με τη μία. Easy. Εδώ. Ποιος είναι αυτός ρε παιδιά, πολύ καλός. Αυτός που είχε το slap θα φάει ξύλο τώρα. Πάμε. Εδώ πέρα. Αυτός λάγκαρε πολύ. Κρίμα. Τι ίντερνετ έχει αυτός ο άνθρωπος. Ωραία. Εδώ λίγο δύσκολο, όμως το έκανα. Τα κατάφερα. Εδώ. Λίγο δύσκολο αυτό το παιχνίδι, όμως εγώ λέω στο άλλο βίντεο, αφού τώρα θα είναι το πρώτο μου βίντεο. Όπα, ξέχασα. Λέω στο άλλο μου βίντεο να κάνω τρομακτικό, γιατί δεν έχω κάνει ποτέ τρομακτικό. Παιδιά, θα περάσω. Ναι, πέρασα. Καλά να πάθουμε. Όχι παιδιά, κάποιος κόλλησε εδώ. Πάμε. Είμαι στο πράσινο τώρα. Δεν το πιστεύω που πέρασα, ήταν δύσκολο. Όπα. Δεν μου γυρνούσε η κάμερα. Άμα. Εδώ. Δύσκολο τώρα. Να πηδήξω από εδώ. Τρίκ. Έχω. Πώς το έκανα αυτό. Easy ήταν όμως. Δύσκολο λίγο εδώ. Ωραία εδώ. Να το κάνω παιδιά, να το κάνω. Εντάξει, γρήγορα το έχουμε κάνει. Όχι. Ωραία, πάμε μπροστά, μάν είναι. Ωραία παιδιά, περιμένετε, το έχω. Θα σας δείξω εκεί που θα πάω. Άμα είναι παιδιά θα το συνεχίσω εδώ. Ωραία, τώρα έχω 2 ζωές. Γι' αυτό, όχι, έχω 1 τώρα. Κακό. Οπότε άμα πέσω, τελειώνει το βίντεο. Και άμα το κερδίσω, κέρδισα. Οπότε, ναι. Όχι ρε παιδιά. Πάμε. Το έκανα. Δεν το πιστεύω. Ωραία, δεν έχω άτομα. Πάμε. Ωραία, τέλεια. Τώρα εδώ. Παναγία μου. Παιδιά, είμαι πολύ σοβαρός τώρα. Μπρο.
Άμα χάσω εκεί, θα φωνάξω πολύ δυνατά. Ένα. Περίμενα. Εδώ. Σωστά. Εδώ. Ωραίος. Όχι τώρα. Εντάξει. Πολύ. Εντάξει, δεν έπεσα πολύ. Είμαι κοντά. Εδώ. 1, 2, 3. Ωραία. Δύσκολο. 1. Παναγία μου. Λίγο easy εδώ. Όμως εδώ θα είναι δύσκολο. Εδώ έχω κάτι να κάνουμε. Ωραία. Είναι να πάμε από εδώ ή από εδώ. Ωραία. Τώρα το κατάλαβα, όμως όχι. 3, 4. Ωραία. Δεν το πιστεύω το έκανα. Ωραία, περίμενα να βρω. Ωραία. Πιστεύω ότι είμαι safe. Άμα δεν είμαι, θα φάει ξύλο αυτός. 1, 2, δεν το πιστεύω. Παιδιά, είμαι κοντά πολύ. Εδώ. Έπεσα. Περιμένετε λίγο. Ωραία παιδιά, άμα σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like και subscribe και τα λέμε σε άλλο ένα βίντεο. Οπότε γεια σας.